Δεν ξέρεις πόσα για σένα κάνω, εσύ να είσαι ο ουρανός που ταξιδεύει. Καλώς ήρθες στο χώρο μου. Θες να μάθεις ελληνικά? The Table Phonics Method. Όλες οι συλλαβές, όλα τα γράμματα των ελληνικών σε ένα πίνακα. Σήμερα θα μάθουμε τα χρώματα. Έλα. Ο αριθμός 54 είναι το κο. Ο αριθμός 48 είναι το κ. Ο αριθμός 52 είναι το κι. Ο αριθμός 78 είναι το νο.